από του Δήμου Τρίπολης, 12 θέματα ημερήσιας διάταξης και κάποια εκτός ημερήσιας. Να μας πείτε λοιπόν έτσι τα πιο βασικά θέματα και κάποιες αποφάσεις που λάβατε. Γεια σας. Ένα από τα θέματα ήταν η παραχώρηση τμήματος του Μουσείου Παπαναστασίου στο Λεβίδι, το ισόγειο υπόγειο εμπαδών 80 τετραγωνικών στην τοπική ομάδα του Ορχομενού, την αθλητική ομάδα ποδοσφαίρου, έως ότου βρουν κάποιον άλλο χώρο για να μπορούν να στεγαστούν. Οι όροι οι οποίοι θέσαμε είναι ότι αυτοί θα είναι ναι μεν χωρίς να πληρώνουν τίποτα προς το νομικό πρόσωπο, θα από μόνοι τους θα διαθέσουν τα χρήματα για να διαμορφώσουν το χώρο τους, χωρίς να έχουν κάποια ταμπέλα στον εξωτερικό χώρο του μουσείου και να συντηρούν και το χώρο καθαρό. Επίσης, τους είπαμε πως εάν χρειαστεί ο Δήμος, το νομικό πρόσωπο, σε περίπτωση χρηματοδότησης για την αξιοποίηση του μουσείου ή για οποιονδήποτε άλλο σοβαρό λόγο, να μπορούν μέσα σε ένα χρονικό διάστημα 1 μηνός να φύγουν από το χώρο, το οποίο ψηφίστηκε από όλους σχεδόν. Νομίζω ήταν ένα παρόν, ο κύριος Νίκου ψήφισε παρόν σε αυτό το θέμα. Τώρα, άλλα θέματα. Είχαμε εκτός ημερησίας 2 θέματα που ζητούσαν ο Πανεργατικός, ζητούσε το ΔΑΚ σαν δεύτερη έδρα, γιατί το χρειάζεται αυτό με τον νόμο για να παίζει τα παιχνίδια του στο τρίτη εθνική κατηγορία, και η Τεγέα ζήτησε το ΔΑΚ να κάνει μια προπόνηση ένα απόγευμα την εβδομάδα. Και νομίζω και ο Άρης Τρίπολης, η γυναική ομάδα, να παίζει τα παιχνίδια της εκεί. Αν δεν κάνω λάθος, ο Μέγας Αλέξανδρος, για έδρα πρωταθλήματος β' κατηγορίας, για την περίοδο 2014-2015. Επίσης, εκτός ημερησίας είχαμε το θέμα του ναυαγοσώστη. Είχαμε κάνει μια προκήρυξη για ναυαγοσώστη, είχαν έρθει μερικά άτομα. Ένας από αυτόν που ήταν ο μόνος που μπορούσε να πάει στο κλειστό κολυμβητήριο ως ναυαγοσώστης, μας γέλασε την τελευταία στιγμή. Δεν ξέρω τι έγινε ακριβώς, πιέστηκε από κάποια συμφέροντα γύρω από το κολυμβητήριο και δεν παρουσιάστηκε καθόλου. Εμείς πήραμε την απόφαση, κατόπιν ελέγχου, να βάλουμε στο κολυμβητήριο έναν υπάλληλο του Δήμου, που είναι υπάλληλος του ΔΑΚ, ο οποίος ο Γεραναστάσης Ζώης, που εδώ έχω το πτυχίο του, έχει πτυχίο το πολεμικό ναυτικό και έχει επαναεκδοθεί πάλι, πτυχίο υποβρυχίου καταστροφέα, που σύμφωνα με τον έλεγχο που κάναμε, ότι μας καλύπτει για κλειστές πισίνες, έως ότου βρεθεί κάποια άλλη λύση. Και χωρίς να επιβαρυνθούμε κάποιο χρηματικό ποσό, γιατί είναι ήδη υπάλληλος του Δήμου, απλώς θα αλλάξουμε τις ώρες εργασίας του. Και έτσι για το κοινό, και όπως ανακοινώσαμε και χθες στα μέσα ενημέρωσης, θα μπορεί να πάει στο κολυμβητήριο 2,5 με 4 και 8,5 με 10,5. Κύριε Καραγή, κανονικά όπως λειτουργούσε και πιο παλιά. Πριν αναφερθείτε σε κάποιες άλλες αποφάσεις και μιας και είπατε για το θέμα του κολυμβητηρίου, διαβάζουμε κάποια σχόλια που κάνουν φερόμενοι κάποιοι που χρησιμοποιούν το κολυμβητήριο ότι θέλετε να το κλείσετε. Ισχύει κάτι τέτοιο? Πληροφορήθηκα και εγώ αυτό σήμερα. Και μάλιστα λένε ότι εγώ συγκεκριμένα το έχω πει αυτό, ότι εγώ και ο Δήμαρχος ότι σκεφτόμαστε να κλείσουμε το κολυμβητήριο. Σας διαβεβαιώ, και το είπα και στο Συμβούλιο, όσο εγώ θα είμαι πρόεδρος και όσο ο κύριος Παυλής θα είναι δήμαρχος, εμείς θα έχουμε το κολυμβητήριο ανοιχτό. Να το ξέρετε, και αυτούς που γράφουν αυτά τα κακόβουλα σχόλια, δεν ξέρω τι να πω. Αυτό το θέμα. Να περάσουμε σε άλλες αποφάσεις, έτσι κάποιες σημαντικές. Παρακαλώ. Τώρα, έχουμε μερικές πιστώσεις, δηλαδή έγκριση δαπανών για λεπτομέρειες, όπως για κάποιον κλειδαρά, γιατί υπήρχαν και κάτι λογαριασμοί από πριν έρθω εγώ στα πράγματα εδώ, που πρέπει να πληρωθούν, κάτι χερούλια, κλειβαριές, πόμολα κλπ. Κάτι απαιτούμενες πιστώσεις για να φτιάξουμε μία πόρτα στο καινούργιο μας αρχείο που φτιάχνουμε.
Έχουμε ένα ορισμό δικηγόρου, που ορίσαμε ένα δικηγόρο έναντι 250 ευρώ, όχι 750 και 1000 όπως πλήρωναν πρώτα, για να παραστεί σε ένα δικαστήριο ενός των δικαιούχων των 176 ευρώ που ήταν δημοσίων υπαλλήλων και το κράτος δεν τους έδωσε τα χρήματα και όλοι αυτοί που μας πηγαίνουν στα δικαστήρια. Ένα από αυτά τα θέματα. Κάτι έγκριση δαπάνης προπολογισμού για να βάλουμε μερικά φωτιστικά στο χώρο της Φιλαρμονικής. Για να ξέρετε, σε αυτό το παλιό κτίριο του Ματζούνιο, στο πίσω μέρος στα δωμάτια, έχουν 184 παιδιά που τους κάνουν μάθημα καθημερινά τα απογεύματα και δεν έχουν ένα φωτιστικό σώμα. Ζήτησαν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι αν μπορούμε να τους βάλουμε 4 ή 6, αν θυμάμαι καλά, φωτιστικά μέσα και έναν πίνακα να μπορούν να ανοιγοκλίνουν τα φώτα τους. Επίσης, στο πρώτο βρεφονηπιακό σταθμό που είναι δίπλα στο Δημαρχείο στη Λαγοπάτη, έχουν και εκεί κάτι εγκρεμότητες, ηλεκτρικές εγκρεμότητες, τις οποίες ψηφίσαμε την έγκριση για να πάει κάποιος ηλεκτρολόγος να τα φτιάξει. Το πιο σημαντικό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Υπάρχουν 11 δεξαμενές καυσίμων που διαχειρίζεται το νομικό πρόσωπο, που είναι σε όλους τους παιδικούς σταθμούς, είναι 3 στο ΔΑΚ, 2 στο κολυμβητήριο και 1 στο κλειστό γήπεδο και στο πνευματικό κέντρο 2 εδώ, 11 σύνολων, που παίρνουν περίπου 7 τόνους κάθε μία. Για να γεμίσουν θέλουμε 77.000 λίτρα. Που δεν μπορείς να ξέρεις πόσα καύσιμα έχουν μέσα. Πήγα, τις επισκέφτηκα όλες. Πήρα ένα μηχανολόγο, τις κυβήσαμε. Δεν ξέρουμε τι έχουν μέσα. Ο σωστός τρόπος για να ελέγχονται θα πρέπει να μπει αλφαδολάστικο στην έξω πλευρά με μέτρο, που να μπορούμε να βλέπουμε πόσο ακριβώς καύσιμα έχει μέσα ανά πάσα στιγμή, ξέροντας, αφού τις έχουμε κυβήσει, ανά πάσα στιγμή πόσο καύσιμο έχει, και να μπουν στην οροφή στα καπάκια και κλιβαριές να κλειδωθούν. Μόνο έτσι μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι τα καύσιμα αυτά θα μείνουν εκεί έως ότου έρθει η επόμενη φορά για να τα γεμίσουμε. Γιατί αν κάθε φορά τα αφήνουμε ανοιχτά και δεν ξέρουμε οποιοδήποτε μπορεί να έχει πρόσβαση και δεν ξέρουμε τι κάνει εκεί μέσα, γιατί σπαταλούνται χιλιάδες ευρώ ανεξέλεγκτα. Θεωρώ ότι με την πίστοση αυτή, με κόστος γύρω στις 2.000 ευρώ συν ΦΠΑ για όλες αυτές τις δεξαμενές, θα μπορέσουμε να γλιτώσουμε πάρα πολλά χρήματα στην πορεία. Αυτά ήταν τα πιο σημαντικά θέματα. Ομόφωνα πέρασαν. Όλα ομόφωνα, όλα ομόφωνα. Ναι, ναι. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν έχετε κάποια άλλη ερώτηση.